Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Πρόκειται για ένα σύστημα ψηφιοποίησης βιβλίου αυτό εδώ που βλέπετε. Υπάρχει ουσιαστικά ένας μηχανισμός ο οποίος ανεβοκατεβάζει ένα βιβλίο που εφάπτεται πάνω σε δύο τζάμια τα οποία τα κοιτάνε δύο κάμερες, μία για αυτή την πλευρά και μία από αυτή. Για να το δείτε καλύτερα, βλέπουμε ότι αυτή η κάμερα κεντράρει εδώ πέρα και αυτή η κάμερα κεντράρει εδώ. Το βιβλίο τώρα, επειδή έχει ένα πάχος α, βλέπουμε τα τζάμια σε σχέση με τις κάμερες είναι σταθερά και σε σχέση με το φως το οποίο βρίσκεται εκεί πάνω. Αλληλούια. Λοιπόν, και αυτό εδώ είναι μαύρο γιατί δεν πρέπει να υπάρχουν αντανακλάσεις πάνω στο τζάμι. Ενώ άμα ήταν λευκό, θυμάμαι ότι χτύπαγε. Λοιπόν, η βάση μετακινείται δεξιά και αριστερά. Γιατί αν ας πούμε το βιβλίο πάει στο τέλος εδώ, θα βλέπουμε ότι αυτό εδώ θα πρέπει να μετακινηθεί και μετακινείται με οδηγούς από σιρτάρι. Τα κολόχαρτα που βλέπετε εδώ πέρα υπάρχουν γιατί άμα το αφήσω απότομα να απορροφήσει τους κραδασμούς. Τι άλλο, οι αποστάσεις είναι σταθερές. Με το που ενεργοποιώ τις κάμερες κάνουν zoom σε συγκεκριμένο σημείο, το οποίο είναι βοηθητικό γιατί σημαίνει ότι οι ρυθμίσεις δεν κρατάνε πάνω από 30 δεύτερα. Και το αποτέλεσμα είναι ότι αυτό σημαίνει ότι όταν θα κάνει crop, ξέρω ότι θα είναι στην ίδια κλίμακα και η μία και η άλλη πλευρά, γιατί υπάρχουν συγκεκριμένες αποστάσεις. Επίσης αυτές εδώ οι κάμερες μπορούν να ψηφιοποιήσουν και μεγάλα βιβλία, δηλαδή κάτι τέτοιο ας πούμε. Και ο λόγος που το έκανα είναι γιατί κάποια στιγμή είχα βρεθεί σε μια συγκυρία στην οποία ήθελα βιβλία, αλλά δεν μπορούσα να τα κρατάω, άρα είπα ότι θα τα ψηφιοποιώ. Και από τότε έχουν ψηφιοποιηθεί περίπου 150 βιβλία με διάφορους τρόπους και αυτό εδώ η μέθοδος πλέον θεωρώ ότι είναι η πιο αποδοτική, πιο αποτελεσματική, η πιο κομπλέ και γι' αυτό και τη δημοσιεύω. Τα νερά λειτουργούν σαν αντίβαρα. Το έχω βάλει πάνω στο ψυγείο αυτό το πράγμα για να μην μου παίρνει χώρο μέσα στο σπίτι. Τώρα πώς λειτουργεί το κλίστρο της κάμερας. Τις κάμερες αυτές δεν τις έχω πειράξει μέσα. Όλες οι εντολές έρχονται από εδώ. Αυτό εδώ πρόκειται για μια καλή ταινία η οποία εφάπτεται μέχρι μέσα USB και ουσιαστικά είναι σαν ένα πουτάρι Android με διανομή Android. Και δηλαδή είναι σαν να λέμε ότι είχε Windows και τρέχει Linux. Οι μπαταρίες, επειδή είχαν μέχρι 400 σελίδες που μπορούσαν να βγάλουν φωτογραφία, τις έχω πάρει αυτές που είχε, έχω κρατήσει το γύρω-γύρω και τα έχω βάλει μέσα, έχω κρατήσει και μια πλακιτούλα και έχουν συνδεθεί σε φορτιστές, στα 4,5V DC και 2,5 A περίπου. Μπορούσε να έχει και πιο λίγο, αυτό το λέω για απόψη κόστου. Οι κάμερες έτσι όπως είναι η συσκευή μπορεί να μετακινηθεί λίγο δεξιά και αριστερά ανάλογα με το βιβλίο. Και έχω ταυτόχρονα και εικόνα στις τηλεοράσεις. Και βλέπω που κεντράρει, δηλαδή έχω εικόνα. Εδώ πέρα για παράδειγμα φαίνεται ότι πρέπει να στρίψω ελαφρά την κάτω τη δεξιά κάμερα. Αυτό μπορεί να σημαίνει ελάχιστες μοίρες για να έχω την εικόνα που επιθυμώ. Λοιπόν, αυτό πώς γίνεται. Γίνεται με το εξής εργαλείο, το οποίο είναι αυτό εδώ. Δεν βρίσκω τώρα που το χάνω. Λοιπόν, αυτό εδώ έχει 6 διεπαφές πάνω, 5 κάτω. Πρόκειται από ένα κινητό, το οποίο το έχω αξίσει εδώ πέρα προκειμένου να εφάπτεται μέσα στην κάμερα το συγκεκριμένα, δηλαδή έχει ένα εδώ και ένα από εκεί. Από εδώ πέρα χρησιμοποιώ 2 διεπαφές πάνω για να έχω USB και μέσα από αυτό εδώ το σύστημα να μπορώ να του δώνω 5V και να αναγνωρίζει ότι φίλε τράβα φωτογραφία. Και 2 διεπαφές κάτω προκειμένου να έχω audio-visual. Χρησιμοποίησα αυτή τη συσκευή, αυτό εδώ το μαραφέτη, γιατί
τα USB είχαν μόνο πάνω pins και τα audiovisual είχαν μόνο κάτω pins και χρησιμοποίησα αυτό εδώ για να έχω και πάνω και κάτω και έγινε μια συνδεσμολογία εδώ πέρα στην οποία αξιοποιηθήκαν αυτές οι 4 διεπαφές. Επομένως, αυτό εδώ δίνει 5V τα οποία τα παίρνει από ένα regulator σε ένα USB hub, ενεργοποιείται και τραβάει ένα USB για τη μία κάμερα, ένα για την άλλη και συνδέεται εδώ. Και ένα καλώδιο που φεύγει πίσω για την κάμερα. Οι κάμερες αυτές εδώ δεν έχουν πειραχτεί σε σχέση με τις πρώτες που είχα πάρει. Αυτές εδώ πιο πριν από αυτόν τον τρόπο το ηλεκτρονικό κλίστρο χρησιμοποιούσα ένα Raspberry Pi, στο οποίο όμως μπορούσες να σκανάρεις μέχρι 900 σελίδες την ώρα, γιατί ένας κύκλος λειτουργίας ήταν τόσο, ξέρω εγώ, την ώρα. Ήταν περίπου 6 δευτερόλεπτα, 4, 4,5. Τέλος πάντων, εγώ ήμουν πιο γρήγορος από αυτό, που σημαίνει ότι δεν ήθελα 900, ήθελα πιο γρήγορα. Οι κάμερες αυτές μπορούν να φωτογραφίσουν μέχρι 800 σελίδες την ώρα. Να πατάω, ας πούμε, το κλικ έτσι, ξέρω εγώ, όλη την ώρα. Και εγώ μπορώ να κάνω κάπου 1200 σελίδες την ώρα. Δηλαδή να κάνω αυτό και μετά έτσι, ξέρω εγώ, και πάλι πίσω. Που το Raspberry είχε το ζήτημα ότι το ένα αυτό 900 σελίδες την ώρα, το άλλο ότι κάθε 200 σελίδες μπορεί να μου έβγαζε κάποιο σφάλμα στην αναγνώριση και να έπρεπε να ξανακάνω ρυθμίσεις οι οποίες κρατάγανε 10 λεπτά ενώ τώρα κρατάνε 1. Επίσης, αυτός ο τρόπος δεν βγάζει σφάλματα. Πιο πριν από αυτό χρησιμοποιούσα αυτές εδώ τις κάμερες, την οποία αυτήν εδώ είχα ανοίξει κάποια στιγμή για να κάνω ηλεκτρονικό κλίστρο. Γιατί ηλεκτρονικό κλίστρο? Γιατί είχα κάνει μηχανικό και όπως το πάταγα υπήρχαν καταπονήσεις, επομένως όταν χρειαζόταν να κάνω crop, ήταν σαν να κουνιέται κάθε φωτογραφία δηλαδή. Με την LCD την έσπασα όταν πήγα να κάνω το ηλεκτρονικό κλίστρο, έχω κάψει το flash, έχω πάθει ηλεκτροπληξία, τώρα τελευταία ας πούμε κόπηκα και λίγο δεν τα άκουσα. Και επίσης όταν τις ρύθμισα και το manual. Και το δύσκολο δεν είναι αυτό. Το δύσκολο είναι ότι, ας πούμε, αυτό εδώ το βιβλίο είναι 800 σελίδες, έτσι. Κάποιες φωτογραφίες μπορεί να τις βγάλω 2 φορές. Επομένως θα πατήσω ένα delete μετά που θα γίνεται η ταξινόμηση. Κάποιες μπορεί να μην τις βγάλω. Και θα πρέπει να ξαναέρθω εδώ πέρα, αφού αν δω και σημειώσω σε ένα χαρτί ποιες λείπουνε, για να τις φωτογραφίσω. Επομένως, εδώ πέρα απλά ενεργοποιώ 1 λεπτό. Στις προηγούμενες φορές έκανα 10 λεπτά ρυθμίσεις, δηλαδή με το Raspberry, και στην πιο προηγούμενη έκανα πάλι 5-10 λεπτά από όσο ήθελε. Και οι φωτογραφίες αποθηκεύονται και εδώ πέρα. Δηλαδή οι κάμερες δεν κουνιούνται από εδώ, δεν φεύγουν. Αφαιρείται από εδώ πέρα το ESD που έχουν. Λοιπόν, τώρα μπορεί να μου βγάλει έργο, την έβγαλα τέλος πάντων. Και κατά ένα μαγικό τρόπο δουλεύει λες και δεν έφυγε ποτέ τίποτα. Πολύ ενδιαφέρον αυτό. Λοιπόν, και το αποτέλεσμα είναι ότι με αυτή τη μέθοδο έχουν ψηφιοποιηθεί περίπου 150 βιβλία, των οποίων έχω διαβάσει τα 20. Δηλαδή κάποια στιγμή το έκανα για να διαβάσω βιβλία, βιβλία δεν διαβάζω, τα ψηφιοποιώ. Και τα βάζω μετά εδώ πέρα, όχι σε PDF. Σε PDF ας πούμε αυτό εδώ έβγαινε κάπου στα 21 MB. Σε μια αλφα ποιότητα, στην ίδια ποιότητα βγαίνει κάπου στα 8 MB σε μορφή déjà vu και κάπως έτσι είναι το αποτέλεσμα, δεν ξέρω πόσο καλά φαίνεται. Αυτό εδώ είναι ένας ηλεκτρονικός αναγνώστης, στον οποίο μπορώ να κάνω highlight, μπορώ να βλέπω πόσες σελίδες ακόμα χρειάζεται μέχρι να τελειώσει το κάθε κεφάλαιο. Και αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο φωτογραφίζω τα βιβλία και μετά τα επεξεργάζομαι. Ένα βιβλίο 600 σελίδες μπορεί να μου πάρει περίπου 3 ώρες μαζί με όλη την επεξεργασία, να περιμένω τον υπολογιστή, να το περάσω από 3 προγράμματα. Αυτά από μένα. Καλή σας συνέχεια. Και κάποια στιγμή θα ανεβάσω και ένα μικρό βιντεάκι για το πώς μπορείτε να επεξεργάσετε τις φωτογραφίες που τραβάτε. Και ένα μικρό οδηγό για το πώς να φτιάξετε κάτι με κινητό. Να χρησιμοποιείτε δηλαδή κινητό για να φωτογραφίσετε τις σελίδες, το οποίο είναι αρκετά κοντά
στην ποιότητα που μπορούν να τραβήξουν οι συγκεκριμένες κάμερες και μετά να βγει το αποτέλεσμα. Πάντως η αλήθεια είναι ότι αυτό εδώ είναι ζαβό, όπως το βλέπετε, δηλαδή άλλη απόσταση έχει αυτή, άλλη απόσταση έχει αυτή. Ό,τι δεν μπορώ να λύσω μηχανικά με έναν τρόπο, μπορεί να λυθεί είτε με ηλεκτρονικά είτε με προγράμματα. Εγώ δεν ξέρω προγραμματισμό, απλά κατά κάποιο τρόπο είναι σαν να διάβασα κάποιες πληροφορίες στο διαδίκτυο, να τις συνδύασα, να βγει και κάτι παρόμοιο. Δεν είναι δικό μου το σχέδιο, πρόκειται για ένα αποτέλεσμα μιας κοινότητας σχεδιαστών, αυτοσχέδιων, μηχανών φωτογράφησης βιβλίων, το οποίο είναι πιο γρήγορα από τα σκάνερ. Τα σκάνερ τραβάνε κάποιες 400 σελίδες την ώρα και χαλάνε το βιβλίο κατά κάποιο τρόπο, γιατί είναι σαν να κάνει αυτό το πράγμα όλη την ώρα. Και ειδικά άμα είναι παχύ το βιβλίο μπορεί και να μην το πιάνει. Αυτό. Και επίσης, εντάξει, ότι γυρνάω με το χέρι, κάποια στιγμή υπάρχει ενδεχόμενο να φιλοτιμηθώ να φτιάξω και ένα αυτόματο με πολύ κόπο, πολύ διάβασμα, πολύ χρόνο και κάποια φράγκα όταν εξοικονομηθούν με έναν τρόπο. Και το θέμα μου σε αυτή την περίπτωση είναι ότι, ας πούμε, πλέον στις 800 σελίδες αυτές, εγώ με αυτή την κατάρτιση, ας πούμε, που έχω αποκτήσει όσο δουλεύω τη μηχανή αυτή, μπορεί να κάνω 3 λάθη το πολύ, δηλαδή 3 φωτογραφίες να λείπουν. Αν λείπουν πάνω από 30-40 και μετά χρειάζεται να γίνει μια ταξινόμηση και είναι διάσπαρτες, ας πούμε, οι εικόνες που λείπουν, τότε είναι αρκετά δύσκολο να γίνει μια τέτοια ταξινόμηση. Δηλαδή θα πρέπει να το δούμε μέσα σε όλη τη διαδικασία, από την αρχή μέχρι το τέλος. Υπάρχουν αρκετά πεδία που μπορούν να αυτοματοποιηθούν κατά κάποιο τρόπο ή να βελτιωθούν κάποια προγράμματα. Και πρόκειται για κάτι ζωντανό, για μια κοινότητα ανθρώπων η οποία δραστηριοποιείται, ναι μεν διαδικτυακά, παράγει αποτέλεσμα και ίσως είναι και ένας νέος κόσμος εργασίας κατά κάποιο τρόπο. Αυτά από μένα και πάλι καλή συνέχεια και θα επανέλθω. Γεια σας.